Μάγνη ζούσε στο μικρό χωριό του Καμερούν. Ήταν πολύ καλή στο διάβασμα και στη γραφή στο σχολείο. Μετά τις σπουδές της, ο πατέρας της, Τόλο, την εγγράφηκε στο Πανεπιστήμιο του Γιαουντέ 1. Τώρα, η Μάγνη έμενε σε έναν ξενώνα στο Γιαουντέ για τις σπουδές της. Η Μάγνη σπούδαζε στο Πανεπιστήμιο του Δελχή, μια ευκαιρία που λίγα κορίτσια από το χωριό της είχαν. Αλλά για τις διακοπές αποφάσισε να πάει στο χωριό να επισκεφτεί τους γονείς της. Αλλά η επιστροφή της στο Γιαουντέ διακόπηκε από τις προετοιμασίες του κανονισμένου γάμου της. «Μαμά, γιατί με φώναξες στο χωριό?» ρώτησε η Μάγνη τη μητέρα της. «Μάγνη, κόρη μου, μια πολύ καλή ευκαιρία παρουσιάστηκε για σένα», απάντησε η μητέρα της. «Η οικογένεια του αγοριού είναι από την Ντουάλα, αλλά ζουν στο Γιαουντέ. Μετά τον γάμο, επέστρεψε στο Γιαουντέ και προετοιμάσου για τον γάμο σου». «Εντάξει, μαμά», απάντησε η Μάγνη. «Είμαι καλά, μαμά, απλώς πεινάω πολύ», είπε η Μάγνη. Έφυγε για την αγορά και έφτασε σε ένα εστιατόριο. «Η μυρωδιά του αρνιού είναι τόσο καλή εδώ. Θα απολαύσω το αρνί αυτού του εστιατορίου», σκέφτηκε η Μάγνη. Φώναξε τον σερβιτόρο μέσα στο εστιατόριο. «Τι έχετε ως μη χορτοφαγικά πιάτα?» «Και ένα πιάτο κοτόπουλο σικ κεμπάμπ», παρήγγειλε η Μάγνη. Ο σερβιτόρος έφερε την παραγγελία της. Η Μάγνη ξεκίνησε με το κοτόπουλο. «Το στομάχι μου είναι γεμάτο με λαχανικά από το πρωί», σκέφτηκε καθώς έτρωγε. Στο σπίτι της Μάγνη δεν υπήρχε ποτέ μη χορτοφαγικό φαγητό, ούτε καν σκόρδο ή κρεμμύδι. Αλλά στο Γιαουντέ η καμιά είχε γίνει εθισμένη στην καθημερινή κατανάλωση αρνιού και κοτόπουλου. Αν δεν έτρωγε κρέας ακόμα και για μία μέρα, αισθανόταν άσχημα. Ωστόσο, αγνοούσε ότι τα πεθερικά της ήταν αυστηρά χορτοφάγοι. Δεν έφαγε πολύ και ετοιμάστηκε να συναντήσει το αγόρι με το οποίο έπρεπε να παντρευτεί. Η Μάγνη παρουσιάστηκε μπροστά στην μελλοντική της οικογένεια. «Κόρη μου, θα θέλαμε να συναντήσεις τον γιο μας. Αν τον συμπαθείς, θα προχωρήσουμε στο γάμο», είπε η μητέρα του αγοριού. «Ναι, φυσικά, γιατί όχι», απάντησε η Μάγνη. «Μου αρέσει πολύ». Ο γάμος κανονίστηκε γρήγορα. Τα χρήματα του σαγκούν δόθηκαν στη Μάγνη και ο γάμος τους γιορτάστηκε. Μετά το γάμο τους, η Μάγνη και ο άντρας της έφτασαν στο σπίτι των πεθερικών της. Ζήτησε να εισέλθει στο σπίτι μετά από τα τελετουργικά υποδοχής. Ένα πρωί, ο υπηρέτης έφερε το πρωινό για τη Μάγνη. Υπήρχαν γλυκά και σνακ. Η Μάγνη ήταν πολύ έκπληκτη και είπε: «Μαμά, τι είναι αυτά τα γλυκά και αλμυρά? Αν φάω αυτό, δεν θα μπορέσω να γεμίσω το στομάχι μου. Θέλω να φάω και μπαπ αρνιού», σκέφτηκε η Μάγνη. Αλλά πώς θα μπορούσε να το έχει τώρα στο σπίτι? Με τόσο κόσμο γύρω δεν μπορούσε να βγει έξω. Παραιτήθηκε να τρώει λαχανικά για δείπνο. Η Μάγνη έμεινε χωρίς αρνί και κοτόπουλο για 2 ή 3 μέρες. Το πρόσωπό της έχασε τη λάμψη του. «Τι συμβαίνει, Μάγνη? Γιατί φαίνεσαι τόσο αδύναμη?» ρώτησε η πεθερά της. «Τίποτα, μαμά. Τρώω καλά στο σπίτι», είπε ψέματα η Μάγνη. «Όχι, νύφη μου. Δεν πρέπει να ντρέπεσαι να ζητήσεις φαγητό», είπε η πεθερά της. «Λένε ότι τρεφόσουν καλά πριν από το γάμο σου. Σωστά? Τότε, γιατί ντρέπεσαι τώρα? Είσαι εδώ για να ξεκουραστείς. Είμαι ο Ράμου, ο υπηρέτης σου. Ζήτησέ μου ό,τι χρειάζεσαι». «Ράμου, κάκα, μπορείς να μου φέρεις αρνί και κοτόπουλο από την αγορά?» ρώτησε η Μάγνη προπαλά. «Φυσικά, μπορώ να πάω στην αγορά σήμερα», απάντησε ο Ράμου. Η Μάγνη έγραψε τη διεύθυνση ενός εστιατορίου σε ένα κομμάτι χαρτί και του έδωσε χρήματα. «Ορίστε τα χρήματα, κάλεσα το εστιατόριο. Θα σου δώσουν ό,τι παρήγγειλα», είπε. Η Μάγνη ήλπιζε έτσι να ικανοποιήσει την πείνα της, χωρίς να δημιουργήσει συγκρούσεις με τη νέα της οικογένεια. «Συσκεύασα την παραγγελία μου και σου τη δίνω. Δώστε τους αυτά τα χρήματα και φέρτε την παραγγελία μου, αλλά μην πείτε τίποτα σε κανέναν στο σπίτι», είπε η Μάγνη στον υπηρέτη της. «Αν κάποιος ρωτήσει γιατί δεν τρώω το φαγητό του σπιτιού, απλά πείτε τους ότι δεν μου αρέσει και ότι προτιμώ να φάω κάτι άλλο». «Αλλά το φαγητό από την αγορά δεν είναι καλό για την υγεία», απάντησε ο υπηρέτης. «Κάνε το διακριτικά», επέμεινε η Μάγνη, «και μην το πεις σε κανέναν». Ο υπηρέτης πήρε τα χρήματα και κατευθύνθηκε προς το εστιατόριο για να πάρει την παραγγελία της Μάγνη. Συσκεύασε το αρνί και το κοτόπουλο όπως ζητήθηκε. Αφού πλήρωσε και πήρε την παραγγελία, επέστρεψε διακριτικά και πήγε στο δωμάτιο της Μάγνη για να της το παραδώσει. Η Μάγνη έκλεισε την πόρτα του δωματίου της και άρχισε να απολαμβάνει το γεύμα της με αρνί και κοτόπουλο. «Επιτέλους μπορώ να φάω ό,τι μου αρέσει», σκέφτηκε. Αλλά μετά αναρωτήθηκε τι θα έκανε με τα υπολείμματα των οστών. Τότε άκουσε κάποιον να χτυπάει την πόρτα. «Μάγνη, τι κάνεις εκεί μέσα? Άνοιξε την πόρτα, το φαγητό είναι στο τραπέζι», φώναξε η πεθερά της.
Η Μάγνη πανικοβλήθηκε βλέποντας τα οστά. Κοίταξε από το παράθυρο και αποφάσισε να τα πετάξει έξω. Άνοιξε την πόρτα του δωματίου, αλλά τα σκυλιά έξω άρχισαν να γαυγίζουν και να παλεύουν για τα οστά. «Νύφη, γιατί γαυγίζουν τόσο δυνατά αυτά τα σκυλιά?» «Υπάρχει μια δυσοσμία έξω», είπε η πεθερά της. «Τι κάνεις?» «Υπάρχει μια μυρωδιά επειδή το παράθυρο είναι ανοιχτό και το απορριμματοφόρο μόλις έφτασε», απάντησε η Μάγνη. «Τα σκυλιά το μυρίζουν και γαυγίζουν». «Δεν πεινάω, σκέφτομαι τους γονείς μου». «Εντάξει, ας κάνουμε μια βιντεοκλήση με αυτούς», πρότεινε η πεθερά της. Η Μάγνη συμφώνησε απρόθυμα και έκανε μια βιντεοκλήση με τους γονείς της. «Πρέπει να βρω έναν τρόπο να τρώω αρνί και κοτόπουλο χωρίς να το ξέρει κανείς», σκέφτηκε η Μάγνη. «Ίσως θα έπρεπε να βρω μια δουλειά για να βγαίνω έξω κάθε μέρα». Αποφάσισε να μιλήσει στο σύζυγό της, τον Αρούν, μόλις επιστρέψει από το γραφείο. «Νομίζω ότι πρέπει να αρχίσω να δουλεύω», είπε. «Θέλω να βγαίνω από το σπίτι και να κάνω κάτι παραγωγικό». Ο Αρούν και οι γονείς του έμειναν έκπληκτοι, αλλά υποστήριξαν την απόφασή της. Η Μάγνη άρχισε να εργάζεται, κάτι που της έδωσε την ευκαιρία να τρώει αρνί και κοτόπουλο έξω, χωρίς να προκαλεί υποψίες. Υπήρχε ένα εστιατόριο κοντά στο γραφείο της, όπου ήταν διαθέσιμα πολλά μη χορτοφαγικά πιάτα. Η Μάγνη πήγαινε εκεί κάθε μέρα για μεσημεριανό. Μια μέρα, η πεθερά της τη ρώτησε: «Νύφη, γιατί τρως μεσημεριανό στο γραφείο κάθε μέρα?» «Δεν έχω χρόνο να φάω στο σπίτι», απάντησε η Μάγνη. «Η δουλειά είναι τόσο απαιτητική». Σιγά σιγά, η Μάγνη άρχισε να παίρνει βάρος λόγω της καθημερινής κατανάλωσης αρνιού και κοτόπουλου. Η οικογένειά της εκπλήχθηκε που δεν έτρωγε ποτέ μεσημεριανό στο σπίτι, αλλά συνέχισε να τους κρύβει την αλήθεια. Μια μέρα, ενώ καθόταν σε ένα εστιατόριο κοντά στο γραφείο της, τρώγοντας αρνί και κοτόπουλο, η Μάγνη ένιωσε ξαφνικά ζαλάδα και λιποθύμησε. Οι συνάδελφοί της την μετέφεραν αμέσως στο νοσοκομείο και ενημέρωσαν τον Αρούν και την οικογένειά της. Στο νοσοκομείο, η Καβίτα και ο Μαχέντρα περίμεναν με ανησυχία. Ο γιατρός εξέτασε τη Μάγνη και απευθύνθηκε στον Αρούν. «Φαίνεται ότι η νύφη σας τρώει αρνί και κοτόπουλο καθημερινά. Το επίπεδο χολυστερόλης της έχει αυξηθεί πολύ και η αρτηριακή της πίεση είναι πολύ υψηλή. Πρέπει να τρώει πιο υγιεινά για να ανακτήσει τις δυνάμεις της». «Τι λέτε, γιατρέ?» αναφώνησε η πεθερά της Μάγνη. «Η καημένη νύφη μου δεν τρώει ούτε καν κατά τη διάρκεια της μέρας, γιατί θα χρειαζόταν να φάει κοτόπουλο και αρνί». «Καταλαβαίνω τη σύγχυσή σας», απάντησε ο γιατρός, «αλλά οι αναλύσεις δεν ψεύδονται. Έχει ξεκάθαρα καταναλώσει πολύ μη χορτοφαγικό φαγητό». Η Μάγνη, τώρα συνειδητοποιημένη, κατάλαβε ότι το μυστικό της είχε αποκαλυφθεί. Ομολόγησε: «Ο γιατρός έχει δίκιο. Έτρωγα κοτόπουλο και αρνί κάθε μέρα. Συγγνώμη που σας το έκρυψα». Η οικογένειά της σοκαρίστηκε, αλλά ο σύζυγός της την πήρε στην αγκαλιά του. «Μάγνη, γιατί δεν μας είπες ότι είχες ιδιαίτερες επιθυμίες? Θα βρίσκαμε μια λύση». Η Μάγνη με δάκρυα στα μάτια απάντησε: «Δεν ήθελα να σας απογοητεύσω. Ειλικρινά λυπάμαι και υπόσχομαι να μην τρώω υπερβολικά κοτόπουλο και αρνί». Η οικογένειά της τη συγχώρεσε και με το καιρό, η Μάγνη έμαθε να ισορροπεί τη διατροφή της για να διατηρεί την υγεία της.